Hola, είμαι ο Ανδρέας και στο σημερινό tutorial θέλω να σας δείξω πώς να μετατρέψετε μια φωτογραφία στην καλύτερη της εκδοχή. Το σημερινό βίντεο αποτελεί την εισαγωγή σε μια σειρά από tutorials στα οποία θα σας δείχνω με απλό τρόπο το πώς να επεξεργάζετε και να διορθώνετε τις φωτογραφίες σας προκειμένου να φτάσετε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Θέλω να διευκρινίσω πως δεν είμαι επαγγελματίας, αλλά ούτε έχω βγάλει κάποια σχολή πάνω σε αυτό. Απλά νιώσα την ανάγκη να σας δείξω πως και εσείς μπορείτε μέσα από την προσπάθεια να επεξεργάζεστε τις αγαπημένες σας φωτογραφίες χρησιμοποιώντας κάθε δυνατότητα που σας δίνεται. Παράλληλα, πιστεύω ακράδαντα πως μέσα από τα σχόλιά σας και τη γενικότερη αλληλεπίδρασή μας θα καταφέρουμε μαζί να μάθουμε περισσότερα για αυτόν τον όμορφο κόσμο της φωτογραφίας και του βίντεο και γιατί όχι στο μέλλον να μην γίνουμε επαγγελματίες. Αν κάποιος κάποτε στον κόσμο τα κατάφερε, τότε είμαι σίγουρος πως και εσύ μπορείς. Σήμερα δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες, αλλά θα σας δείξω πώς θα μετατρέψουμε αυτή τη λήψη σε ένα moody autumn shot. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά κάνουμε περικοπή, δηλαδή ή αλλιώς στα αγγλικά crop, τη φωτογραφία μας έτσι, πατώντας το πλήκτρο R. Όπως βλέπετε είναι αρκετά εύκολο να δώσουμε ουσιαστικά ένα σχήμα στη φωτογραφία, το πώς τη φανταζόμαστε, γιατί ουσιαστικά και το edit έχει να κάνει με την φαντασία περισσότερο. Με το πλήκτρο όμικρον μπορούμε να αλλάξουμε ουσιαστικά το σχέδιο που μας βοηθάει στο να κάνουμε περικοπή τη φωτογραφία. Εμένα προσωπικά με βοηθάει αυτό το σχέδιο, ενώ με το shift και όμικρον αλλάζω την κατεύθυνση του σχεδίου. Το θέλω αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, ό,τι προσωπικά εμένα βολεύει. Τώρα ουσιαστικά πάμε στο δεξί μας πάνελ, έτσι. Το δεξί πάνελ ονομάζεται Basic, είναι τα βασικά. Εδώ θα γίνει η βασική διόρθωση της φωτογραφίας, που έχει να κάνει με το exposure, το contrast, τα highlights, το shadows, τα whites και όλα αυτά. Πάμε στην αρχή να πειράξουμε το exposure, δηλαδή την έκθεση. Δεν θα μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες πώς θα το κάνουμε ή γιατί το κάνω έτσι, απλά θέλω να σας δείξω πώς θα δώσετε με πολύ απλά βήματα αυτό το ωραίο στυλ και χρωματισμό και όλες τις λεπτομέρειες και γενικά να μετατρέψετε τη φωτογραφία σε κάτι άλλο, ίσως σε κάτι άλλο που το είχατε εσείς φανταστεί στο μυαλό σας, έτσι, λίγο πιο cinematic, moody και όλα αυτά. Πιστεύω εδώ πέρα μείον 0.70-0.65 θα είναι πολύ καλά. Ίσως το διορθώσω πάλι μετά, νομίζω εδώ μου φαίνεται αρκετά καλά η έκθεση. Πάμε τώρα να πειράξουμε το contrast, να το ανεβάσουμε φυσικά. Να δώσουμε λίγο περισσότερες λεπτομέρειες, λίγο να τονωθούν κάποια σημεία, τα highlights για να δώσουμε περισσότερο ένταση ουσιαστικά στα σύννεφα και στα πράγματα τα οποία είναι από πίσω στο background. Μετά θα πειράξουμε τα shadows, τις σκιές δηλαδή. Στο τέλος θα πειράξουμε το clarity, δηλαδή θα δώσουμε πιο ένταση στις λεπτομέρειες, τις κάνουμε πιο δυνατές, πιο άγριες και ίσως το vibrance και το saturation. Πριν κάνω όμως αυτό, πάω να πειράξουμε ίσως λίγο τη θερμοκρασία, το temp, όπως βλέπετε πάνω, και το tint. Ίσως βάλω λίγο κίτρινο να σπάσει κάπως, γιατί έχουμε αρκετό μπλε στη φωτογραφία, μπλε και πορτοκαλί, οπότε θα δώσουμε λίγο κίτρινο και λίγο στο tint θα αυξήσουμε το προς, στο πούμε, mauve. Και στη συνέχεια θα πειράξουμε το vibrance που έχει με το χρωματισμό, να δώσουμε στο πορτοκαλί λίγο περισσότερο βάθος και περισσότερη ένταση. Στη συνέχεια πάμε στο δεύτερο βήμα που είναι η καμπύλη. Εδώ έχουμε τρία κανάλια, έχουμε το κόκκινο, το πράσινο και το μπλε και τα τρία μαζί ονομάζεται RGB, δηλαδή Red, Green, Blue. Εμείς δεν θα πειράξουμε κάποιο ξεχωριστά, αλλά θα πειράξουμε ουσιαστικά και τα τρία μαζί. Θα βάλουμε, θα σας ακριβώς εδώ πέρα, ψηλά έχουμε τα highlights, κάτω έχουμε τα shadows και στη μέση έχουμε τα mid-tones. Ουσιαστικά θέλουμε να δώσουμε πάλι, όπως είπα και πριν, μια ένταση στη φωτογραφία, αλλά το κάνουμε να φαίνει και αληθομανές, έτσι, γιατί θέλουμε να κάνουμε το edit και να το πετύχουμε. Αλλά σημασία έχει και η φωτογραφία να φαίνεται αληθινή, μην υπερβάλλουμε πάρα πολύ. Όπως βλέπετε, ο ουρανός αυτή τη στιγμή πάνω έχει σαν να ξεθοριάζει λίγο, επειδή μάλλον έχω ανεβάσει πάρα πολύ το exposure, έχει και το clarity, έχω παραπάνω λεπτομέρειες με αποτέλεσμα να έχει κάποιες ατέλειες, αλλά θα δείτε στη συνέχεια μέσα τις ρυθμίσεις που θα κάνουμε και τα χρώματα που αλλάζουμε και είδατε πως έχει ήδη αλλάξει η φωτογραφία
ο ουρανός θα φτιαχτεί απλά μέσα από τις ρυθμίσεις, χωρίς πολλά πράγματα και χωρίς να πειράξω τις ρυθμίσεις που ήδη έχω κάνει. Αν θέλω να δώσουμε ένα πιο ξεθοριασμένο, ουσιαστικά έτσι πιο moody, πιο ξεθόρισμα στη φωτογραφία, πειράζουμε ουσιαστικά την πρώτη τελεία. Όπως είδατε, την ανέβασα και την κατέβασα λιγάκι. Εγώ το κάνω πάρα πολύ, ίσα ίσα θα φαίνεται αυτό το blue, αυτό το θόλωμα να φαίνεται λίγο έτσι πιο ζεστό. Δείτε απλά με μερικές ρυθμίσεις το πώς έχουμε αλλάξει τη φωτογραφία. Το πριν και το μετά, έτσι, μιλάμε καμία σχέση. Και ακόμα έχουμε πολύ δρόμο, αλλά τα βασικά τα έχουμε κάνει έτσι, δηλαδή χωρίς να κάνουμε πολλά πράγματα. Έχουμε καταφέρει να δώσουμε αυτό το αποτέλεσμα στη φωτογραφία μας. Και το τρίτο βήμα ουσιαστικά είναι ο κατάλογος με τα χρώματα. Εδώ έχουμε το hue, το saturation και το luminance. Εδώ πειράζουμε το κάθε χρώμα ξεχωριστά. Κόκκινο όπως βλέπετε, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο. Το aqua είναι πιο πολύ για το νερό, αλλά πολλές φορές το aqua και το blue πειράζει το ένα το άλλο. Θα δείτε ότι μπορείτε να τα αλλάξετε, παράδειγμα, και θα πειράσει και τον ουρανό τόσο και τη θάλασσα, ότι συνδέονται κάπως. Τώρα ουσιαστικά πάμε να κάνουμε πιο, όπως λέει και η λέξη, πιο κοφτερή φωτογραφία μας, να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες με το sharpening, και με το masking ουσιαστικά το κάνουμε πιο smooth, πιο ομαλό. Το noise reduction ουσιαστικά είναι σαν ένα φίλτρο πάνω στη φωτογραφία, το οποίο το κάνει πιο θαμπό, ώστε να μην φαίνεται πάρα πολύ, να φαίνονται λεπτομέρειες μένα, αλλά να φαίνονται ωραίες, να μην φαίνονται υπερβολικές. Γιατί αυτό που ζητάμε είναι να μην έχουμε υπερβολικές λεπτομέρειες. Το τέταρτο βήμα ουσιαστικά πάμε να πειράξουμε το vignette. Vignette τι είναι? Είναι ουσιαστικά, όπως βλέπετε, η αλλαγή των χρωμάτων, ουσιαστικά του κορισμού των χρωμάτων της περιφέρειας σε σχέση με το κέντρο. Όπως βλέπετε, όσο το κατεβάζω πάνω προς το μείον, τα χρώματα, η φωτεινότητα και ο κορισμός και όλα αυτά τέλος πάντων στην περιφέρεια της φωτογραφίας μας μειώνεται και αυξάνεται ουσιαστικά, και έχουμε πιο πολύ focus. Είναι σαν να κάνουμε ένα focus στη φωτογραφία σε ένα συγκεκριμένο σημείο, που εδώ πέρα είναι το κέντρο, έτσι. Αυτό που ξέχασα να τονίσω, και κακώς που ξέχασα να τονίσω, είναι το ίσχυμα της φωτογραφίας μας, έτσι. Με αυτό το καταπληκτικό ουσιαστικά tool, αυτό το εργαλείο, μπορούμε να ασκήσουμε τη φωτογραφία μας στο pitch φυτίλι, κατευθείαν, γρήγορα, εύκολα και ανώδυνα, χωρίς να παραμορφώσουμε κάτι. Πάνω δεξιά, λοιπόν, όπως βλέπετε, έχουμε μερικά εργαλεία, έτσι. Το crop, το spot removal, το red eye correction, το graduated filter, το radial filter και το brush. Brush που στα ελληνικά σημαίνει βούρζα, σημαίνει βάφο. Έτσι. Εγώ αυτό που θέλω να κάνω τώρα τι είναι? Θέλω ουσιαστικά την αντανάκλαση τα δέντρα, που φαίνεται πολύ ωραία και δίνει έτσι ένα πιο cinematic στυλ. Θέλω να την κάνω πιο έντονη. Πώς το κάνω αυτό? Δεν θέλω π.χ. να πειράξω όλες τις ρυθμίσεις, γιατί αν πειράξω τις βασικές ρυθμίσεις, έτσι θα αλλάξει και την γενική φωτογραφία, έτσι, και τα φύλλα και όλα. Εγώ θέλω μόνο το συγκεκριμένο κομμάτι. Τι μπορώ να κάνω εγώ γι' αυτό? Κατεβάζω λίγο το exposure, ανεβάζω το clarity στις λεπτομέρειες, κατεβάζω τα highlight και αρχίζω και βάφω. Βάφω το συγκεκριμένο σημείο. Το συγκεκριμένο σημείο που του έχω δώσει εγώ ήδη κάποιες ρυθμίσεις. Και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο κάνω πιο έντονο αυτό το κομμάτι, το οποίο εγώ θέλω να τονίσω. Έτσι, που μου αρέσει και θέλω να το τονίσω. Πάω να το τελειώσω λίγο γρήγορα και επιστρέφω. Λοιπόν, τελείωσα. Οπότε πάω στο κοιτάξτε, θα αλλάξω τις ρυθμίσεις, να τις κάνω πιο έντονες για να καταλάβετε. Γιατί ίσως δεν μπορείτε να δείτε το αποτέλεσμα, αλλά δείτε προσεκτικά, κοιτάξτε λίγο τι εννοώ. Τι κάνει η βούρτσα. Βλέπετε ότι σου ανεβάζω, πόσο πιο έντονο γίνεται. Ότι δεν το κάνει γενικά σε όλη τη φωτογραφία, αλλά το κάνει στο συγκεκριμένο σημείο το οποίο εγώ έχω ορίσει, το οποίο εγώ θέλω να γίνει πιο έντονο. Οι δύο τελευταίες επιλογές, τις οποίες χρησιμοποιώ πάντα, βρίσκονται στην κατηγορία Lens Corrections. Είναι το Remove Chromatic Aberration και το Constraint Crop. Πιστεύω ότι βοηθάνε αρκετά στο τελικό αποτέλεσμα και σε επόμενο επεισόδιο θα σας αναλύσω ακριβώς τι κάνουν. Αν θέλετε στο μέλλον, για παράδειγμα, να χρησιμοποιήσετε τις ίδιες ρυθμίσεις ακριβώς και σε άλλες φωτογραφίες ίδιου μοτίβου,
μπορείτε απλά να δημιουργήσετε ένα preset, δηλαδή ένα φίλτρο. Πατώντας στο δεξί πάνελ, στο σημείο που λέει, κάντε κλικ που έχει το συν, το σύμβολο του συν, ανοίγει το παραθυράκι έτσι για να δημιουργήσουμε το δικό μας preset. Γράφουμε το όνομα που θέλουμε, ξέρω εγώ, Fall Moody, ότι έχετε στο μυαλό με το έχει να κάνει το δικό σας preset, δηλαδή το δικό σας φίλτρο, και είναι έτοιμο. Έτσι τώρα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε άλλες φωτογραφίες. Παράδειγμα, εγώ το έχω χρησιμοποιήσει σε αυτή τη φωτογραφία ακριβώς, με λίγες διορθώσεις βέβαια, και σε αυτή τη φωτογραφία εδώ πέρα. Είναι ακριβώς το ίδιο preset, απλά εγώ έχω παίξει λίγο με τις ρυθμίσεις, αλλά οι φωτογραφίες είναι ακριβώς το ίδιο μοτίβο. Τραβήθηκαν ακριβώς την ίδια μέρα και επίσης, αν θέλω κάποια στιγμή μετά από ένα χρόνο ή όποτε θέλω τέλος πάντων και έχω φωτογραφίες ίδιου μοτίβου, μπορώ ξανά να χρησιμοποιήσω ακριβώς τα ίδιες ρυθμίσεις. Λοιπόν, αυτά για το Lightroom και το συγκεκριμένο preset ή αλλιώς Autumn Moody Shot. Στο επόμενο επεισόδιο το πιθανότερο να σας δείξω κάποιο άλλο στυλ, αν όχι, κάτι άλλο θα έχω να κάνω σίγουρα. Πιστεύω να μάθατε κάτι μαζί μου. Αφήστε μου ερωτήσεις, σχόλια, ακόμα και πράγματα που εσείς θέλετε να προσθέσετε, γιατί όπως είπαμε είμαστε μαζί σε αυτό. Καλή σας συνέχεια λοιπόν.